Γιαγιά, πώς ήταν τα παλιά τα χρόνια παλιά? Παιδί μου, ήταν πάρα πολύ δύσκολα, ιδίως τους γονείς μας, αυτοί περνάγανε πιο δύσκολα από εμάς. Εμείς λίγο πιο καλύτερα. Τότε τα παλιά τα χρόνια, οι γυναίκες ζύμωναν το ψωμί, φούρνιζαν, πήγαιναν στα χτήματα, έσκαβαν με τα ξινιάρια, με αυτά, θέριζαν, έπαιρναν μετά τον καρπό, τον πήγαιναν σε μεγάλα λόνια, είχαν τα άλογα, το φέρανε γύρω-γύρω τα άλογα, το κάνανε καρπό. Έφευγε όλο αυτό το άχυρο και έμενε ο καρπός. Το λιχνίζανε, το σηκώνανε ψηλά όταν φύσαγε, το λιχνίζανε και έβγαινε το σιτάρι. Το πηγαίνανε στους μήλους, το κάνανε αλεύρι και το παίρνανε οι γυναίκες, το φέρανε οι άντρες και ζυμώνανε οι γυναίκες στο ψωμί. Αυτό γινόταν συνέχεια η ζωή τους. Δεν είχαν ούτε πλυντήρια, ούτε κουζίνες, ανάβανε το τζάκι, δεν είχαμε και φως. Εγώ που ήμουν μικρή, που πήγαινα στο δημοτικό σχολείο, δεν είχαμε φως στο χωριό μου, είχαμε τα λιχνάρια. Με τα λιχνάρι μαγειρεύαμε, με το λιχνάρι κεντάγαμε, διαβάζαμε, όλες αυτές τις δουλειές. Μετά σιγά σιγά ήρθε το ρεύμα, ο κόσμος πήρε τις κουζίνες, πήρε πλυντήρια, και τώρα είναι η ζωή πιο καλύτερη. Μπορεί να είναι λίγο δύσκολη από μεριάς χρημάτων και αυτά, αλλά είναι πιο καλύτερη στη ζωή να περνάνε οι γυναίκες. Αυτά γίνονται τώρα.